Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Draw a Sleigh and Slide Downhill. Νομίζω το ξέρετε, το έχετε παίξει. Ωραία, εδώ. Draw your sleigh and slide to the bottom of the hill. Okay. Θα κάνω join το event. Και ναι. Είναι πολύ δυνατά η μουσική. Κάτσε, όχι! Εν τω μεταξύ πώς έχω τόσο πολλά. Έχω τα gold. Ξέρω με χαλάσει τόσο. Έτσι κι αλλιώς δεν έχω και τόσα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Μαγκά. Second layer. Μου φτάνει να βάλω γύρω. Μπας, εγώ το κάνω. Ωραία, κλασικό. Βάλω και ένα seat, το βάλω εδώ. Εντάξει, 1, 2, 3. Αυτό είναι το layer. Και τώρα έχω μόνο 791. Όχι, όχι. Και ωραία. Ναι ρε, αυτά είναι εδώ. Παιδιά, το έχω παίξει μία φορά, δύο και έχω ξεχάσει πως παίζεται. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Αχ. Boost. Να χρησιμοποιήσω. Οκ, θα χρησιμοποιήσω. Τι είναι αυτό? Οκ. Περίεργο, αλλά οκ. I'm not judging. Don't worry, παιδιά.
παιδιά, δεν έβλεπα καν. Το θέλω αυτό, παιδιά. Αλλά δεν μου είναι τα Robux. Δυστυχώς. Τώρα έχω βρει ένα. Κλασικό. 320. Ευχαριστώ. Sit 1100. Θα βάλω. Όχι. Θα κάνουμε ένα μικρό second layer. Εδώ και στις γωνίες το βγάζω. Περίεργο, αλλά ωραίο. Αλλά ακριβό. Έχω και το boost. Με βοηθάει πάρα πολύ, μιλάμε. Μην πάθω αυτό που έχει πάθει και YouTube που βλέπα. Μάνι. Καλό τελικά. Το έχω βρει, παιδιά, τι θα κάνω. Εντάξει, έμεινα με 945 ευρώ, αλλά... ευρώ. Dollars. Πώς το λέω έτσι. Stop. Να σου... Έλα. Γεια σου, κύριε. Ποιον άνθρωπο. Δεν τα χρειαστώ. Okay. Βοήθησε πάρα πολύ αυτό, μιλάμε. Κατάλαβες. Ωραία, θα κάνουμε ένα μικρό. Και τα μικρά πάντα. Κάνω second layer 1100. Με αυτά που είδα. Και ένα sit. Και launch. Απλά έχω 660. Κοιτάξτε, εγώ προσπαθώ να το πάω λίγο αργά, αλλά δεν πάει. Τι φάση! Λεφτά. Good boy. Εδώ δεν έχει πινακίδα. Παιδιά, είμαστε cooked. 1000% cooked. Ωραία. Όχι, κάνω το ίδιο, δεν με νοιάζει. Φοβάμαι. Και πριν το έκανα όλο. Χαλάμε λεφτά. Γενικά χαλάμε λεφτά. Και το έβαλα και εκεί που ήθελα. Ωραία, σκοπεύω να πάει λίγο... Τι στρίβεις? Αργά. Αλλά δεν το βλέπω, παιδιά. Εσείς το βλέπετε να πάει αργά? Ναι. Πήγαινε. Go. Δεν πάει. Για λίγο, ρε φίλε.
Θέλω money. Πάρα πολλά. Ωραία, τώρα κλασικό το έχουμε ήδη. Sit. Θα, που είναι, rail, σηκώνε. Ναι, πάρα πολλά είναι, ρε. Εδώ πέρα με να βλέπετε, παιδιά, να κάνω. Τι είναι το rail? Θα βάλω ένα εδώ. Και εδώ. Και εδώ. Α, κακώς τα έβαλα. Τι είναι το rail? Α. Okay. Όχι. Όχι. Έλα ρε φίλε. Και τώρα δεν έχω λεφτά. Έλεος. Πάρα λίγο να πέσω. Θα βάλω εδώ ένα. Θα βάλω sit. Και ένα rail από πίσω. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Συγγνώμη και τι είναι αυτό? Είμαι λίγο μπουκωμένη. Να πω ότι ακούω. Ναι. Να πω ότι ακούσατε. Είμαι μπουκωμένη. Είναι άνοιξη, έχω αλλεργίες. Δυστυχώς. Και δεν περνάω καθόλου καλά. Με το ζόρι θα φτάσει γι' αυτό. Εδώ. Θα μου πείτε, Νικολέτα, χαλάς λεφτά. Άδικα. Το ξέρω, παιδιά. Το βλέπω. Όχι. Όχι. Και δεν το πήρα. Θέλω τα λεφτά. Τώρα γιατί πάω έτσι? Είμαι σαν... Δεν θα το πω, παιδιά, γιατί κάποιοι από εσάς μπορεί να ξέρετε ρώσικα. Οπότε δεν θέλω να καταλάβετε τι θα πω, οπότε δεν το λέω. Έλα. Τέλος. Εδώ πέρα βλέπετε εμένα να κάνω cross out. Πάρα πολλά μου έδωσα μήνα. Ωραία. Τι φάση. Κάτι δίνει κι αυτό. Να μαζέψω κάτι. Έτσι, παιδιά, να μαζεύετε λεφτά. Θέλω μουσική. Κάποιος έχει βάλει μια μουσική που έχει βρει. Ωραία. Έτσι μαζεύω λίγα λεφτά. Γιατί είμαι φτωχιά.
Μέχρι φτάσω τα 400. Ναι. Γιατί όλοι είναι bacon? Γιατί όλοι έχουν bacon here? Για κάτσε, wait a minute. 424. Κάτσε, τι είπα πριν. Δεν θυμάμαι καν, οπότε. Αυτό το tactic που κάνω τώρα, παιδιά, το είχα δει από ένα βίντεο του Grave. Όλα, break θα το χρειαστώ, 1000%. Όχι εδώ. Block, sheet. Ωραία, εδώ πέρα. Καλά. Πολύ καλό tactic, παιδιά, μην το κάνετε. Γιατί ο Griff δεν βοηθά. Αχ, break! Ωχ, Θεέ μου. Βασικά κάτι κάνει. Ναι, πάλι καλά το είχα το break. Δεν δίνω φταίξιμο στο Grave. Απλά... Ωραία. Sit. Break. Launch. Let's go. And break. Ωραία. Let's do this. I hope. Κάποιος λέει είναι εδώ πέρα, παιδιά. Break! Και δεν έβγαλε και πολλά λεφτά. Τώρα δεν έχω σχεδόν καθόλου. Δεν με νοιάζει. 600. Όχι. Όχι. Γιατί μετά δεν θα έχω ούτε για sit, ούτε για break, ούτε για nothing. Οπότε πάμε προσεκτικά, παιδιά. Σαν δασκάλα το είπατε τη φάση. Εγώ όμως δεν πάω προσεκτικά. Και... Κάτσε, άλλαξε το map. Όχι. Γιατί το σταμάτησα? Οκ. Δεν έχω καν 250. Και τι γίνει? I don't even care. Κάτι να μαζέψω τουλάχιστον. Κάτι...
Να φτάσω τα 250, τα 350. Τι έγινε? Από πότε έχω 5.000? Παιχνίδι με έσωσες, δεν ξέρω τι έκανες, αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εσένα. Πόση ώρα παίζω? Ωραία. Μου σώσε τη ζωή. Ωραία. Παιδιά, χαίρομαι πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω πώς, στο άτομο που δεν ξέρω πώς με έκανε και έχω πετύχει κάπα. Εν τω μεταξύ απλά είμαι τρελή, απλά το λέω έτσι. Break. Τώρα εδώ προσεκτικά. I said προσεκτικά. Εδώ πέρα θα πέσουμε. Οπότε... Γιατί θα ρίξω το τάμπλετ κάτω από το κρεβάτι? Sorry για το crash, παιδιά. Απλά... έχω πολλά νεύρα με το παιχνίδι. Και... let's go. Δεν θα το έλεγα καν. Τρίστημα. Τι λένε? Δεν ξέρω εγώ αυτά που λένε. Δεξιά. Τώρα παιδιά πέφτω ή δεν πέφτω? Πέφτω. I want to crash out, and I think that you can see that too. Θέλω να κάνω όλο, γίνεται. Βάλω και ένα sit και ένα break. Να. Τι λέω? Ωραία, το θέλουμε πιο fat. You know? Okay. Εδώ. 4x4. Break. Γιατί το πω έτσι? Break. Default block. Sit. Το έχουμε. We don't have it. Okay. Όχι. Break. You need a break, you know. Γιατί μιλάω έτσι αγγλικά, παιδιά? Don't ask me. Είμαι περίεργη. Ναι, το έχετε καταλάβει ήδη, θα μου πείτε, αλλά λίγο είναι, μη. You need a break. Okay, κάνουμε καλό progress, νομίζω. Τώρα εδώ πέρα να πέσω. Ναι, όχι, ναι, ωραία. Παιδιά, λίγο έμεινε. Ναι. Όχι.
κλάψω. Όχι. Κέρδισα. Τώρα πού είναι το ντράο. Το ντράο από πάνω. Θα ζωγραφίσω. Δεν έχω να ζωγραφίσω. Βοήθησαν πάρα πολύ τα λεφτά, μιλάμε. 4 επί 4. Κάτσε. 4 είπα. 4 επί 4. Αυτό είχα κάνει πριν. Να πάμε για 5 επί 5. 1, 2, 3, 4, 5. Οκ. 5 επί 5. Βάλε και ένα sheet. Βάλε και ένα break. Εδώ. Launch. Έχω καταλάβει κάτι, παιδιά, για αυτό το map. Γι' αυτό εδώ το... Αυτό εδώ τέλος πάντων που κάνω τώρα. Χρειάζεστε break. 1000% break. Χωρίς το break δεν θα ζήσετε καν. Το break είναι που σας βοηθάει. Να πάτε αργά είναι το νόημα. Ναι, στις θέσεις που είμαι εγώ τώρα, να πάτε πάρα πολύ αργά. Και να έχετε το sheet και θα έχετε αυτά τα κουμπάκια και να έχετε χοντρό. Γενικά τέτοιο, γιατί εδώ πέρα θα έχει κενάκια, οπότε ναι, σε αυτά τα κενάκια, παιδιά, να πηγαίνετε γρήγορα, αλλά μην κάνετε βλακίες σαν εμένα. Να, δηλαδή τώρα εμένα με είδατε, θα πέσω. Θα πέσω. Δεξιά, δεξιά, δεξιά. Τώρα, παιδιά. Γιατί... δεν το πατάω καν. Ναι. Break, τι έχεις πάθει? Ωραία, ένα γρήγορα τώρα. Προσπαθούμε. Γρήγορα. Quickly, you know. Ωραία, παιδιά, πρέπει να το κάνουμε. Το έχουμε? Όχι. Θα προσπαθήσουμε. Όπως όπα. Προσπαθήσουμε. Τώρα γιατί? Πάλι έγινε αυτό. Πού είναι το slay μου? Εδώ δεν έχω όλα αυτά εδώ. Και το θέλω... άμα δείτε, παιδιά, έχω... μόνο 12 Robux. Ωραία. 4 επί 4. Sit, βάλε και ένα break. Launch. Let's do this. Αυτό γιατί το είπα, από τον Brawl Stars είναι αυτό. Τέλος πάντων. Πεθαίνω. Break, we need this money, because we're poor. Yeah, we're poor, guys. Break, we go! Παιδιά, είναι... κοντεύω. 4. Πατώ και ένα sit, παίρνω και ένα break, πάμε.
Και στοχεύουμε τα λεφτά, παιδιά. Ναι. Όχι τα δέντρα. Δηλαδή τώρα προσπαθούμε να στρίψουμε για να στοχεύσουμε τα λεφτά εκεί. Αλλά δεν νομίζω να το πάρουμε. Πήραμε άλλα λεφτά. Πήραμε. Όχι, δεν πήραμε. Δεν πήρα τα λεφτά! Πάμε volcano. Μπα, σιγά μην κάνω. Να δούμε. Πάλι καλά, έχω και τα λεφτά. Καλά. We have it. Stone ski, you know. Ναι, μπρο. Τέσσερα επί 4, παιδιά. 4x4. Sit, break, let's go. Launch. Καλά, δεν ξέρω καν να μου το λέω σωστά. Αλλά don't judge. Never judge. Ποτέ, παιδιά. Καλά, εμένα κάντε λίγο. Το αξίζω. Θα τα χρειαστώ αυτά τα κάστα. Παιδιά, νομίζω άργησα να πατήσω το break. Θέλω να πάρω ένα. Είναι ακριβά. Θα μου πείτε. Το ξέρω, παιδιά. Έχει λες πλησίως για 24 ώρες. Θα το δω. Βλέπω και αδελφική αγάπη, παιδιά. Δεν το έχω πει αυτό, νομίζω. Βλέπω και Rick and Kerry. Πολύ ωραία τα βίντεο. Δεν μας... Δεν... Το δικό μου είναι αυτό. Να... Δεν του αξίζει τίποτα. Ούτε κοπέλα του αξίζει. Άμα ήταν στη γη μόνο αυτός και εγώ, σιγά μην τα φτιάχνα με αυτόν. Καλά, όχι ότι δεν το ξέρω καν. Ναι, είναι καλό παιδό. Τώρα άμα με πετύχει θα τον βρίσω, αλλά δεν θα το πω μπροστά της κάμερας. Εγώ το πω στο βίντεο. Έχω μια φίλη που μου έχει μάθει ρώσικες βρυσιές και μου έχει πει και τι σημαίνουν. Κάποιες φορές λέω στον Σταμάτη, το παιδί που μας πάει συνέχεια τα νεύρα. Ναι, δεν είναι που γράφω σε κάποια βίντεο παλιά μου στα shorts κάτι J-Taf, κάτι J-T. Είναι από την τάξη μας και όλη η τάξη μας πιστεύει ότι τα έχει φτιάξει με ένα συγκεκριμένο κορίτσι. Payback! Όχι, λάθος. Payback. Πού είναι? Inventory. Ως boom.
Μπορώ να σπάω αυτά. Τις πέτρες και τα δέντρα. Θέλω να δω. Let's draw and see. In the meantime. Thank you! We got stone ski poles. Okay, we need a break to see if this works. Ooh, good boy. Πού να ξέρω ότι υπάρχει αυτό. Είναι 25, αν είχα 25 θα το έκανα. Αλλά my Robux are broke. I'm broke, so I can't. Not me just spending $760. Αλλά skipos. Τα golden stone skipos, you know. Και το δέντρο πώς πας ακόμα και είναι, όχι. Πόσο μεγάλο κράσαρ θα κάνω μόλις τελειώσω το βίντεο. Εδώ πέρα, inventory, you know. Stone ski poles. And run. Now we do a run. Because I know here is something bad. Very bad. Freak. I know how to cast, but I'm not casting. Okay, θα σε πειράσερα. Sit, break. I don't even care, bro. Like, just, I give up. I give up. Εν τω μεταξύ, παιδιά, έχω παίξει και ήταν το αγαπημένο μου κάποιες φορές. Έπαιζα βασικά, το έχω να παίξω κανένα χρόνο. Grow Garden. Δεν παίζω καν. Στείλε brain, το έχω σταματήσει. Είναι χάλια, βαρετό. Συνέχεια, δηλαδή, έχω σταματήσει γιατί ο Μίτσος, ξέρετε ποιος ο Μίτσος. Ο γνωστός ο Μίτσος που έχει εμφανιστεί σε μερικά βίντεο. Στα πρώτα μου βίντεο δηλαδή. Όχι! Όποιοι φοράνε ακουστικά, παιδιά, συγγνώμη. Είναι 12. Πρέπει να πάω και στη γιαγιά μου να φάω. Βασικά εδώ θα φάω, οπότε... Τι φάση. Θα κοιμηθώ στη γιαγιά μου γιατί θα πάω κάπου την Κυριακή. Να πάω. Μπα, δεν θα μου αφήσει κανείς να πω. Τι! Από πότε έχω 319! Πότε τα χάλαζα όλα!
Παιδιά, πρέπει να μαζέψουμε λίγα λεφτά. Ευχαριστώ. Πώς θα το κάνω χωρίς το break? Δεν το λέω. Άμα το πω θα φάω κανένα. Ωραία. Εν τω μεταξύ, παιδιά, έχω voice chat. Όσοι θέλετε να μου πείτε, θα φτιάξω ένα short μόλις το ανεβάσω αυτό εδώ το βίντεο. Πώς με λένε στο Roblox. Να με κάνετε φίλοι όσοι θέλετε. Όσοι θέλετε. Και να μου πείτε στα σχόλια πώς σας λένε. Γιατί εγώ γενικά δεν κάνω accept request, friend request. Οπότε κάποιοι από εσάς που έχω κάνει ignore, δηλαδή σας έχω κάνει decline, και σας ζητώ συγγνώμη γιατί αν το έχω πάρει. Απλά συγγνώμη, παιδιά, δεν φταίω. Why the fuck? Τι είπα? Δεν το εννοούσα αυτό, παιδιά. Κοιτάω για λάβα. Απλά να πετύχει κάτι, δεν ξέρω τι να πετύχει, απλά κάτι να πετύχει. Τι είναι αυτό? Τι? What do you mean? No. Don't go away. Τώρα το στείλω πιο μακριά. Ωραία, παιδιά, έχω τουλάχιστον να φτάσω στα 200 που είναι inventory. Εδώ ήμουν ήδη. Οπότε, εδώ. Ρε φίλε, πρέπει να κατέβω. Κάτω, go. 1, 2, 3, πάω. Οκ. Εγώ παίζω, παιδιά. Όχι. Ποτέ πρόλαβε και έχει πάει αυτή εκεί. Καλά, μπορεί να είναι και στο προηγούμενο map, δεν ξέρουμε. I need money. Good boy.
Ναι, χαίρομαι πάρα πολύ. Very much, very. Θέλω να δω κάτι, μπορώ να το κάνω. Όχι. Free. Free όχι. 4x4 γύρισε πίσω, παιδιά. Μας έλειψε το 4x4. Shoot. Γιατί? Πες μου, γιατί το έκανα αυτό. Πες μου. Εδώ μεταξύ εγώ λέω και καλά παιδιά. Αλλά παιδιά. Αλλά κανείς δεν βλέπει το βίντεο. Το πολύ να το δει κολλητή μου, κανένας Δημήτρης Μίτσος και κανένας φίλος μου. Αυτό στο Μάιο, παιδιά, τελικά δεν θα γίνει. Έχουμε κάποιες διαφορές και έχουμε... Και τέλος πάντων χθες τσακωνόμασταν στο σχολείο. Ναι. Γιατί δεν θα αφήσει οι γονείς της Βικτόριας στην Βικτόρια να έρθει. Εγώ λίγο ντρέπομαι, γιατί άμα έχει κανέναν γέρο εκεί θα μας γυρνάνε και θα λένε τι κάνουν αυτά τα παιδιά ρε. Στην κυριολεξία, γιατί δηλαδή συγγνώμη κιόλας παιδιά, αλλά πώς το έκανα αυτό. Δεν θα γίνει τον Μάιο, παιδιά. Δυστυχώς. Και εγώ ήμουν χαρούμενη. Είχα βρει τι θα φορέσω. Είχα. Βασικά δεν είχα βρει τι θα φορέσω. Ακριβώς. Ήταν... Κάνω το μόνο με βγάζει. Το πέτυχα. Δεν γίνεται να το πετύχω. Πεθαίνω. Εν τω μεταξύ, παιδιά, όταν μπορώ και έχω χρόνο, κάνω edit το βίντεο, αλλά δεν είναι και συχνά. Δηλαδή μόνο 2 βίντεο παίζει να έχω κάνει edit. Και συγγνώμη γι' αυτό. Δεν έχω πολύ χρόνο, έχω μαθήματα, έχω συγκεκριμένα πράγματα που δεν μπορώ να πω. Βίντεο τραβάω συχνά τα Σαββατοκύριακα, δηλαδή full βίντεο, γιατί με το ζόρι ανεβάζω τα shorts, γιατί παιδιά πάω εκεί στο CapCut και ψάχνω να φτιάξω κάνα βίντεο. Αλλά συνέχεια λέει για glow up και if she glows up then the boy was the problem και τέτοια. Δηλαδή συνέχεια αυτά τα πράγματα και για τη σκάτσα και φλακίες. Τίποτα χρήσιμο και θα μου πείτε γιατί δεν κάνω εγώ edit δικό μου. Ψάχνω στο CapCut για να φτιάξω για ιδέες, αλλά δηλαδή συνέχεια τα ίδια έχει, οπότε
Ναι. Και πριν... Δεν γίνεται αυτό, παιδιά, να μου κάνω. Ωραία, θα κάνουμε μία ακόμα φορά να δοκιμάσω. Γιατί θα κάνω κρασάδ, παιδιά. Πριν κάνω κρασάδ, επειδή ξέρω ότι θα χάσω πάλι. Ας προσπαθήσουμε. Ας χαλάσουμε τα λεφτά μας. Αφού ακουμπήσω... τι, πού, ποιος. Πάμε αργά αυτή τη φορά. Τσίλι. Εκατόν 67. Πάρα πολύ. Ωραία. Και πριν κλείσω το βίντεο, παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!